Ο κύριος Σόιμπλε δεν μου είχε επιτεθεί ποτέ. Και προφανώς δεν το έκανε σήμερα. Ο κύριος Σόιμπλε πράγματι έθεσε ένα ερώτημα για το οποίο ζητούσε πληροφορίες. Νομίζω ότι η απάντησή μου τον κάλυψε, αλλά θα πρέπει να τον ρωτήσετε και εκείνον για να σας πει ο ίδιος σε ποιο βαθμό καλύφθηκε από την απάντησή μου. Αργά χθες το βράδυ στις Βρυξέλλες, μετά το τέλος του Eurogroup, ο Γιάννης Βαρουφάκης διέψευσε τις πληροφορίες που ήθελαν τους δύο υπουργούς οικονομικών να διαφωνούν έντονα με αφορμή το νομοσχέδιο για την ανθρωπιστική κρίση. Λίγο αργότερα, πάντως, ο Wolfgang Schäuble περιέγραψε τον διάλογό του με τον Γιάννη Βαρουφάκη σε ύφος εξαιρετικά ειρωνικό και πρωτοφανές για υπουργό οικονομικών που αγγίζει τα όρια της πρόκλησης. Übrigens auch getroffen. Wir haben hinterher noch ein bilaterales, langes, intensives Gespräch gehabt. Und ich sage immer zu ihm, ich wollte mit dir nicht tauschen. Mein Job ist mir, macht auch nicht immer nur Spaß, nicht? Aber gemessen an seinem à la Bonheur, ne? Nun hat er ja eine andere Form von Kommunikation. Ich habe ihm gesagt, also, nur um's mal zu, also, ich erzähle mal nicht aus internen Gesprächen, aber ich glaube, das kann man ja anekdotisch wenigstens berichten. Also, bei mir gesagt, ich sage, alles, er wird immer falsch sein, die Medien seien furchtbar. Und dann habe ich gesagt, ja, aber. Eigentlich bist du uns erst einmal so vorgekommen als einer, der in Sachen Kommunikation hast du auf uns einen stärkeren Eindruck gemacht als in der Substanz. Aber das mag ja ein Fehler, falscher Eindruck gewesen sein. Jetzt lachen Sie nicht so albern. Also, dass er nun plötzlich naiv in Sachen Kommunikation wäre, habe ich ihm gesagt, das ist mir ganz neu. Aber man lernt ja nie aus. Οι δηλώσεις του Γιάννη Βαρουφάκη, όπου απέδωσε στους δημοσιογράφους την ευθύνη για την παρεξήγηση σχετικά με το ποιος είναι ο επικεφαλής της διαπραγματευτικής ομάδας, ο ίδιος ή ο Γιάννης Δραγασάκης, έδωσαν αφορμή για μια ακόμη δηλητηριώδη ατάκα του Wolfgang Schäuble κατά του συναδέλφου του στο γνωστό του ύφος. This is yet another example of particularly poor journalistic standards. But it was finance minister Yeah. Well, and who told him? It wasn't anybody from his office or mine. You know, we ministers sometimes often fall prey to misreporting by journalists. I have fallen prey in the past. I don't see why Mr. Noonan wouldn't. Im Übrigen sind ja alle Informationen, insbesondere über Interviews, die unser griechischer Kollege gibt, immer ganz falsch. Sie müssten mal hören, wie der über die Presse redet. Ganz schlecht. Eigentlich sind Sie schuld an den ganzen Problemen. Ja. Hat er gestern hier schon gesagt? Hat er schon. Hat er gesagt, sehen Sie, also Sie sehen unsere Zusammenarbeit, es ist so eng, dass ich ihn nochmal wiederhole. Η Ελλάδα δεν έχει χάσει χρόνο, απάντησε ο Γιάννης Βαρουφάκης στις αιτιάσεις των ομολόγων του ότι χάθηκαν δύο εβδομάδες χωρίς να γίνει τίποτε. Είναι ο μόνος που το πιστεύει, σχολίασε βιτριολικά ο κύριος Σόιμπλε. There's been no time wasted, not by the Greek government. Since the 24th of February, this government has gone down to work and has begun the process not only of governing, which is something that one needs to do after having been sworn in quite recently, but also of mapping out the reforms which we are going to be proposing in batches. Na, ich glaube, dass Herr Varoufakis mit der Meinung, dass keine Zeit verschwendet worden ist, allein stand in der Eurogruppe. Ο Γιάννης Βαρουφάκης απάντησε και για το αλαλούμ που δημιουργήθηκε μετά τη συνέντευξή του στην Corriere della Sera για τα περί δημοψηφίσματος, αποδίδοντάς το και πάλι στους δημοσιογράφους. Κάποια στιγμή ο συγκεκριμένος δημοσιογράφος μου έθεσε το ερώτημα. Κύριε Βαρουφάκη, μου λέει, αν οι εταίροι μας απορρίψουν κάθε μία, όχι κάποιες, κάθε μία από τις προτάσεις σας, πώς θα αντιδράσετε εσείς? Του λέω, κοιτάξτε, αυτό που μου λέτε είναι ανεδαφικό, γιατί ήδη έχουν αποδεχτεί πολλές από τις προτάσεις μας. Κοιτάξτε, λέω, στην υποθετική περίπτωση που οι εταίροι μας, που δεν υπάρχει πιθανότητα να γίνει αυτό, αρνηθούν κάθε μία από τις προτάσεις μας, τότε εμείς, ως υπεύθυνη ελληνική κυβέρνηση, θα απευθυνθούμε στο λαό, είτε μέσω εκλογών, είτε δημοψηφίσματος. Αυτό μετετράπει σε επικεφαλίδα ότι ο Έλληνας υπουργός θα κάνει δημοψήφισμα ή σκέφτεται ή απειλεί με δημοψήφισμα για το ευρώ. Για μένα είναι δυστυχές ότι μερίδα τύπου και μάλιστα μια τόσο σημαντική και έγκριτη μέχρι τώρα εφημερίδα χρησιμοποιεί τέτοιου είδους τακτικές για λόγους τους οποίους θα ήθελα να πιστεύω ότι δεν καταλαβαίνω.